Ο λόγος που στεκόμαστε μπροστά από αυτό τον δίτη σφουγγαρά είναι γιατί έχουμε έρθει στο Tarpon Springs, το ελληνικό παραθαλάσσιο χωριό, τον είπα, το οποίο βρίσκεται στην κομιτεία του Πινελά, στη Φλόριντα. Είναι ένα γραφικό ελληνικό χωριό, το οποίο το έστησαν οι Έλληνες μετανάστες κατά τη δεκαετία του 1880. Το 1905 ο Γιάννης Κοκόρης ήρθε εδώ και τους έδειξε την τέχνη της σπογκαλίας. Και έκτοτε λοιπόν μεγαλύτερο κύμα πληθυσμού, κυρίως από τα ελληνικά νησιά των Σφουγγαράδων, την Κάλυμνο, την Άνδρο, τη Σύμη και τη Χάλκη, άρχισαν να έρχονται εδώ και να εγκαθίστανται. Και έτσι σήμερα λοιπόν το Tarpon Springs είναι μια ελληνική μικρή πόλη εδώ στη Φλόριντα. Τα καταστήματα παίζουν ελληνική μουσική. Τα ηχεία της πόλης παίζουν επίσης ελληνική μουσική. Το 11,8% του πληθυσμού εδώ πέρα αυτοπροσδιορίζεται ως Έλληνες και το 9% δηλώνουν ότι μιλούν ελληνικά στο σπίτι. Είναι σαν να βρίσκεσαι σε ένα ελληνικό νησί. Ίσως μάλλον κάποιο συγκεκριμένο κιόλας, στην Κάλυμνο, με τόσο σφουγγάρι που θα συναντήσεις. Εμείς σήμερα πήγαμε και εκκλησία, πήγαμε στον Άγιο Νικόλα, είναι Κυριακή. Και κάναμε socializing και με τους διάφορους Έλληνες που ήταν εκεί. Υπάρχει και ένα μικρό ξοκλήσι του Αρχαγγέλου Μιχαήλ, το επισκεφτήκαμε και αυτό. Και καταλήξαμε στο καφενείο, όπου γνωρίσαμε τον Αντώνη και τον Βασίλη, οι οποίοι μας μιλήσανε για την πορεία τους, για το πώς κατέληξαν εδώ, πώς παρέμειναν εδώ και γιατί τους αρέσει τόσο πολύ και συνεχίζουν να μένουν εδώ. Αλλά αυτά όλα εδώ είναι ελληνικά τα έχουν. Ό,τι βλέπεις εδώ τα πάρκινγκς, όλα τα πάντα ελληνικά είναι. Γνώρισαμε τον κύριο Τάσο με το καΐκι Ανάσταση, ο οποίος επίσης μας μίλησε για σφουγγάρια. Και τώρα θα στρολάρουμε λίγο ακόμη εδώ πέρα, να δούμε τι άλλο δεν είδαμε, να φάμε και ένα μουσακά και να γυρίσουμε πίσω.